Sigma 12mm f1.4 DC Contemporary. Τι είναι αυτό που κάνει έναν φακό σύγχρονο? Τα τεχνικά χαρακτηριστικά του ή ο συγχρονισμός με τις επιθυμίες των φωτογράφων? Έχουμε εδώ έναν εξαιρετικά ευρυγόνιο φακό με μεγάλο διάφραγμα 1.4 σε εξαιρετικά συμπαγές σώμα. Απευθύνεται κυρίως σε όσους απαιτούν φωτεινές τιμές διαφράγματος και ευρείες γωνίες με προτεραιότητα στη φορητότητα και ευκολία, ακόμη και στο βίντεο με το ένα χέρι. Λέγε με vlog. Λέγομαι Γιάννης Γκουτζουρής και ξεκινάμε άλλο ένα φωτογραφικό ταξίδι με την Sigma για το περιοδικό Φωτογράφος. Έχουμε λοιπόν μαζί μας τον ελαφρύτερο σταθερό φακό διαφράγματος 1.4 της σειράς Contemporary. Εξαιρετικά εκφραστικός φακός με υψηλή απόδοση σε ολόκληρη την επιφάνεια χάρη στον προηγμένο οπτικό σχεδιασμό του. Προσφέρει αυτόματη εστίαση ταχύτατης απόκρισης και ακρίβειας χάρη στο βηματικό μοτέρ του. Έχει δομή ανθεκτική στη σκόνη και στα πιτσιλίσματα, ενώ είναι εξοπλισμένος με δακτύλιο διαφράγματος και δακτύλιο εστίασης. Ο Sigma 12mm f1.4 DC Contemporary κερδίζει την πρωτιά της αβάστακτης ελαφρότητας με βάρος 225 γραμμάρια στην έκδοση για Sony E-Mount στη σειρά φακών σταθερής εστιακής απόστασης. Κρίνεται ιδανική συντροφιά για χειροκίνητη λήψη βίντεο σε ορεινά τοπία και ταξιδιωτική φωτογραφία, όταν πραγματικά χρειαζόμαστε το μικρότερο δυνατό βάρος. Η διάμετρος του φίλτρου είναι 62mm, γεγονός που τον καθιστά 20% μικρότερο από τον ανάλογο σε φωτεινότητα και σειρά φακό των 16mm, επιτυχάνοντας ένα αξιοσημείωτα συμπαγές μέγεθος. Με τη βέλτιστη διάταξη τριών ασφαιρικών φακών διπλής όψης επιτυγχάνει ταυτόχρονα υψηλότερη απόδοση, μικρότερο μέγεθος και ευρύτερη γωνία σε σύγκριση με τον Sigma 16mm f1.4 DCDN Contemporary. Τρία γυάλινα στοιχεία διασποράς υψηλού δείκτη διάθλασης διορθώνουν αποτελεσματικά τη χρωματική εκτροπή ακόμα και σε σκηνές που απαιτούν ευρεία γωνία θέασης και υψηλή ανάλυση σε ολόκληρο το κάδρο, όπως ο έναστρος ουρανός, τα αστικά τοπία και τα αστρικά και η αρχιτεκτονική. Ο φακός προσφέρει εξαιρετική απόδοση από το μέγιστο διάφραγμά του. Ο διπλά κύλος ασφαιρικός φακός στο πίσω μέρος είναι ένα κρίσιμο στοιχείο υψηλής ακρίβειας του οπτικού σχεδιασμού που η μαζική παραγωγή του καθίσταται δυνατή χάρη σε δεκαετίες εμπειρίας και την προηγμένη τεχνολογία κατασκευής του εργοστασίου Aizu της Sigma. Ο συνδυασμός ενός ελαφρού φακού εστίασης και ενός βηματικού κινητήρα υψηλής απόδοσης επιτρέπει την αυτόματη εστίαση υψηλής ταχύτητας και ακρίβειας. Ο τρόπος εστίασης έχει βελτιστοποιηθεί ως προς το βάρος, την κίνηση, την εκτροπή και άλλους παράγοντες με προσεκτική εξέταση της τοποθέτησής του, του υλικού του γυαλιού του και του σχήματος. Αυτό καταστέλει αποτελεσματικά τις διακυμάνσεις της εκτροπής και την αναπνοή της εστίασης, παρέχοντας απόδοση κατάλληλη τόσο για φωτογραφίες όσο και για βίντεο. Η στεγανοποίηση γύρω από την ένωση της βάσης και άλλα μέρη εμποδίζει την είσοδο σκόνης και νερού στη φωτογραφική μηχανή κατά τη διάρκεια των εξωτερικών λήψεων. Επιπλέον, το μπροστινό μέρος του φακού διαθέτει επίστρωση που αποθεί το νερό και το λάδι, διευκολύνοντας τη συντήρησή του όταν προσκολώνται σε αυτό σταγόνες νερού ή σκόνης. Η δομή έχει σχεδιαστεί για να είναι ανθεκτική στη σκόνη και στα πιτσιλίσματα, αλλά όχι στο νερό. Γενικά, αποφύγετε τη βάφτιση του φακού σε μεγάλη ποσότητα νερού. Νερό στο εσωτερικό του φακού μπορεί να προκαλέσει σοβαρή ζημιά, ακόμη και να τον καταστήσει μη επισκευάσιμο. Παρέχεται δακτύλιος διαφράγματος για Sony E-Mount και Fujifilm X, ενώ αντί αυτού παρέχεται δακτύλιος ελέγχου για Canon RF.
οι χρήστες φωτογραφικών μηχανών Sony E-Mount να έχετε υπό την υποψία σας ότι ορισμένες διορθώσεις εκτροπής ενδέχεται να είναι απενεργοποιημένες από προεπιλογή. Για κάμερες όπου η διόρθωση της εκτροπής του φακού ελέγχεται με την επιλογή on ή off στο μενού της κάμερας, ορίστε όλες τις λειτουργίες διόρθωσης εκτροπής σε on, auto. Είναι σημαντικό να τονιστεί ότι δεν υπάρχουν προϊόντα με τις ίδιες προδιαγραφές για E-Mount X και RF Mount. Επομένως, δεν υπάρχουν άμεσοι ανταγωνιστές για ανταγωνιστική σύγκριση. Εν κατακλείδη, ο νέος φακός είναι ωραίος, υψηλής απόδοσης που συνδυάζει φωτεινότητα 1,4 και συμπαγές μέγεθος, εξαιρετικά ευρία γωνία 12 mm με 18 mm σε ισοδύναμο 35 mm για τους καδρολάγνους. Για τους αστρολάγνους, να σημειωθεί ότι το σαγκιταλικό κόμμα, μια οπτική εκτροπή που προκαλεί στην εικόνα εμφάνιση σε σχήμα κομίτη ή υπτάμενου πουλιού, λόγω διαφορετικών βαθμών διάθλασης ανάμεσα σε παράλληλες ακτίνες εκτός οπτικού άξονα. Σε αυτόν το φακό έχει διορθωθεί στο μέγιστο δυνατό βαθμό, ώστε να καλύπτει τις υψηλές απαιτήσεις της φωτογραφίας αστρικού τοπίου. Είμαι ο Γιάννης Γκουτζουρής με τα αστρόνυρα σε σίγμα δίεση για το περιοδικό Φωτογράφος. Ευχαριστώ για την υπομονή σας.